Ο Θεός δεν θέλει τίποτα άλλο. Τη μετάνοιά μας. Και σας είπα και προχθές ένα ανέκδοτο. Αλλά δεν είναι ανέκδοτο, είναι αληθινό. Κάποτε ο Θεός κάλεσε τους αγγέλους και τους λέγει, κάνετε μια βόλτα στη γη, να μου φέρετε ό,τι πιο πολύτιμο πράγμα έχει. Οι άγγελοι έτρεξαν και έφεραν πολύτιμους παίκτες. Ο Θεός είπε, δεν είναι αυτό πολύτιμο. Τρέχει ένας άλλος και βλέπει ένα στρατιώτη που έξισε το αίμα του για την πατρίδα του, για την πίστη του, για το σπίτι του, και πήρε μια σταγόνα αίμα και το πήγε στο Θεό. Όχι, δεν είναι αυτός που λέω. Άλλος πήρε ένα δάκρυ από τη μάνα και το πήγε, που έκλαιγε το θάνατο του παιδιού της. Όχι. Τελικά ένας άγγελος απελπισμένος, τι να είναι αυτό που ο Θεός θεωρεί ότι είναι πολύτιμο πάνω στη γη. Και ακούει πίσω από ένα βράχο ένα κλαθμυρισμό και πάει και βλέπει ένα άνθρωπο γονατιστό να κλαίει. Λέει, γιατί κλαις, λέει, τις αμαρτίες μου κλαίει. Και πήρε ένα κόμπο δάκρυ και το πήγε στο Θεό. Και είπε ο Θεός, αυτό είναι το πιο πολύτιμο πράγμα. Έστω μια φορά να δακρύσουμε για θέματα. Μωρέ, ποιος δεν έχει πικράνει το Θεό. Ποιος δεν έχει κάνει τα κακά και ανεκδιήγητα.